Μείνατε μόνο 3. Θα ξεκινήσουμε τώρα με το επόμενο μας γύρο. 1 λεπτό και 40 λεπτά στο ρολόι. Ξεκινάμε με τον Ραφαέλο γιατί ήταν ο πιο δυνατός κρίκος. Ρολόι. Ραφαέλο, ποιος αριθμός είναι ο κύβος του 2 στα μαθηματικά? Λάθος. Είναι το 8. Σοκράτη, πόσα βίντεο 25 ήδη έχουν η Μέμο? 4. Λάθος, 6. Δευτέρη, πόσους μήνες έχουν να βάλουν βίντεο η Μέμο? 6 ή 7? 7. Λάθος, 6. Ραφαέλο, ποια είναι η επίσημη γλώσσα της Βόρειας Κορέας? Κορεατή. Σωστό. Σοκράτη, ποιο είναι το εθνικό άθλημα του Καναδά? Το αγωνίο. Λάθος, το χόκκι. Λευτέρη, ποιας ελληνικής ομάδας είναι πρόεδρος ο Μελισσανίδης? Λάθος, της ΑΕΚ. Ραφαέλο, από πόσα νησιά αποτελούνται τα Εκτάνησα? 7. Σωστός. Σοκράτη, ποια είναι η πρωτεύουσα της Γερμανίας? Το Βερολίνο. Σωστό. Λευτέρη, πόσο κάνει 2 και 2? Σωστό. Μπανκ. Ραφαέλο, τι μέρα γιορτάζουμε το Πάσχα? Πάσχα. Λάθος, την Κυριακή. Φυλακή. Σοκράτη, Παρακαλώ. το ποίημα Ελεύθερη Πολιορκημένη στους κατοίκους ποιας πόλης αναφέρεται? Ελεύθερη ορκημένη στους καλούς του... να το πάσω. Μεσολογγίου. Λευτέρη, πότε γιορτάζουμε την ανεξαρτησία της Κύπρου? Πότε γιορτάζουμε την ημερομηνία? 5 Οκτώβρη. Σωστό. Ο Ράφας αποφάσισε να μην Big Bang. Δεν είναι τα τελευταία ερώτηση. Μείνατε 3. Ο πιο δυνατός κρίκος ήταν ο Ράφας. Μαζέψατε ακόμη 50 ευρώ. 2 σωστά. Και 2 σωστά και ο Λευτέρης, αλλά γιατί ξεκίνησε ο Ραφαέλος, είναι εκείνος ο πιο δυνατός κρίκος. Ο Λευτέρης και ο Σοκράτης παίζουν βρώμικα, αλλά κάποια στιγμή θα βρεθούν αντιμέτωποι. Ο Ραφαέλος πιάστηκε εντολό. Ραφαέλο, ποιος ψήφισες? Θα ψηφίσω τον εαυτό μου, διότι δεν μπορούσα να απαντήσω σωστά στο ποια είναι η κυβική, ο κύβος του ή. Σοκράτη. Ο Ράφας γιατί μου αρέσει να δίνω κόντρα στους ίδιους. Λευτέρη. Ο Ράφας γιατί πρέπει να πάει να φάει για Ραφαέλο με 3-0 κατάφερες και πήγες έξω από το παιχνίδι. Τα λέμε. Με βγάλανε, δεν πειράζει, δεν ήταν καθόλου στημένο, δεν το είχαμε πει από πριν τι θα κάνουμε. Είχα μαζέψει αρκετά λεφτά για την ομάδα, αλλά δεν πειράζει, θα τα φάμε ύστερα μαζί όλοι. Ξέρουμε σου πειράζει. Θα σας κάνω μερικές ερωτήσεις για να δούμε αν θα μαζέψετε λίγα λεφτά περισσότερα. Θα σας βάλω 1 λεπτό στο ρολόι. Κάθε ερώτηση σωστή είναι 50 ευρώ. Πάμε. Δευτέρη, ποιο μέλος στο Μέμο έχει fan club στο Instagram? Το Χάπερ. Σωστό. Σωστό. Σοκράτη. Ο Χατέ Βι Αρφά τι επάγγελμα κάνει? Μπασκετμπολίστα. Ποδοσφαιριστής. Λάθος. Λευτέρη, Ναι. τι είναι ο βίσωνας? Ζω. Θηλαστικό. Λάθος. Ζω ρε. Ήθελα θηλαστικό. Ξανά. Σωστό, στο δίνω. Στο δίνω. Μπαμ. Σοκράτη, ποια είναι η πρωτεύουσα της Αγγόλας? Σαγκόλας. Γιανγκόλα. Λάθος. Η Λουάντα. Λευτέρη, Πάλι. πότε πέθανε η κορυφαία Ελληνίδα ηθοποιός Άννη Συνοδεινού? Το 2014 ή το 2016? 14. Λάθος, το 2016. Μάχα 50 ευρώ σήμερα. Το 50% τελείωσε και αυτός ο γύρος. Καλά είναι πια με τίτλο. Μαζέψατε 100 ευρώ έξτρα, επιπρόσθετα. Τελευταίος γύρος. Κάνε ο καθενός σας 5 ερωτήσεις και όποιος έχει τις περισσότερες σωστές νικάει το παιχνίδι. Γιατί Λευτέρη ήσουν ο πιο δυνατός κρίκος, δικαιούσε να επιλέξεις. Θέλεις να παίξεις πρώτος ή δεύτερος? Πρώτος. Ωραία. Ξεκινούμε. Πάλι. Λευτέρη, ποιος είναι ο πρώτος σκόρερ στην ιστορία του παγκόσμιου κυπέλλου? Μπελέ. Λάθος, ο Κλόουζερ. Ποιος αρχαίος λαός εφήβρε πρώτος την ταρίχευση? Γέλη. Η Αιγύπτη, λάθος. Λευτέρη, η Ανδώρα βρίσκεται μεταξύ 2 ευρωπαϊκών χωρών. Ποιες είναι αυτές? Ευρωπαϊκό. Ναι. Αν η Ανδώρα ρε. Η Ανδώρα. Σίγουρα. Η Ανδώρα βρίσκεται μεταξύ ποιων 2 ευρωπαϊκών χωρών? Ευχαριστώ πολύ. Η Ανδώρα, πες μου. Εντάξει. Δανία. Δεν ξέρω ρε μαλάκα. Την Ισπανία και την Γαλλία. Σοκράτη, ποια χρονιά έληξε επίσημα ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος? Το 47. Άγγελο. Το 47, ναι. Το 1945, λάθος. Λευτέρη, Ναι. ποιοι 2 ακολούθησαν πρώτοι τον Χριστό? Ο Ιωάννης. Και ο Ανδρέας.
Ανδρέας. Ο Πέτρος και ο Ανδρέας. Λάθος. Είπατε ένα, ένα μισό. Σοκράτη, η πόλη του Ρότερνταμ σε ποια χώρα βρίσκεται? Του Ρότερνταμ. Του. Ρότερνταμ. Του Ρότερνταμ. Του Ρότερνταμ. Σε ποια ευρωπαϊκή χώρα βρίσκεται? Ολλανδία. Σωστός. Απαραγιά. Λευτέρη, Ναι. με ποιο πολιτισμό της αρχαίας Ελλάδας συνδέεται η γραμμική Α? Με ποιο πολιτισμό της Κινέους. Λάθος, το μινωικό. Σοκράτη, ποια πόλη της Ελλάδας θεοσπίζει στο ρωμαϊκό κόλπο? Αν το βρεις, έχεις νικήσει. Θα πω στην τύχη και θα πω η Αθήνα. Λάθος, η Θεσσαλονίκη. Λευτέρη, Ναι. πόσα Όσκαρ έχει ο Λεωνάρντο Ντικάπριο? Πόσα Όσκαρ αντιπρόλου? Σωστό. Σοκράτη, ευκαιρία σου να νικήσεις. Ποια ομάδα στην Αγγλία είναι τρίτη σε τίτλους πρωταθλημάτων? Chelsea. Είναι η τελική σου απάντηση? Ναι. Λάθος, η Arsenal. Chelsea. Λευτέρη, ποια ομάδα στην Αγγλία είναι δεύτερη σε τίτλους πρωταθλημάτων? Chelsea. Λάθος, η Liverpool. Ο Ιβάν Σαββίδης, ποιας ομάδας είναι πρόεδρος? Εγώ μια φιαγώ. Σωστός και ο πιο δυνατός κρίκος και ο νικητής του παιχνιδιού είναι ο Σοκράτης. Βασικά εντάξει, ήταν μια πολύ δύσκολη μάχη αντίον στο Σοκράτη. Οι ερωτήσεις δεν ήταν και πολύ εύκολες. Στην τελική δεν έφτασα στην νίκη, αλλά αυτό που αξίζει είναι το ταξίδι. Όπως είπε και ο κάποιος ιστορικός, για την Ιθάκη, κάτι έτσι, δεν ξέρω. Ναι, subscribe us, like us, ξέρω μέσα στο Facebook και να μιλήσουμε. Σοκράτη, σου πάρει το Όσκαρ, τι έχεις να μας πεις? Έχω να πω συγχαρητήρια στους συμπαίκτες μου, ήταν πολύ δυνατοί, αλλά επικράτησα στον τελευταίο γύρο. Ο Ανδρέας Αραβής είναι ένας ψεύτης, έχω να πω, για αυτά που λέει, και άξια το κερδίσει. Είμαι ο νικητής του Πιάρινα μου Μέμο, νιώθω πολύ χαρούμενος και τα λεφτά που κέρδισα θα δω στο φιλανθρωπικό σκοπό για τα καρπούζια, γιατί στην Κύπρο έχουμε έλλειμμα. Και αυτό ήθελα να πω. Ευχαριστώ όλον τον κόσμο που πίστεψε σε μένα.